για μια στιγμή το μπόλερο και το βαθύ πορτό καλή σου μεσοφόρη. Αυγούστος ήτανε, δεν ήτανε θαρό, τότε που φεύγανε πουλούκια οι σταυροφόροι. Πατιέρες παγαινά του ανέμου συνοδιά και ξεκινούσαν οι γαλέρες του θανάτου. Στο Ρογοβίζι ανατριχιάζαν τα παιδιά και ο γέρος έλιαζε ακαμάτης τα χαμνά του. Του ταύρου ο Πικάσο ρουθούνιζε βαριά και στα κουβέλια τότε σάπιζε το μέλι. Τραβέρσο ανάποδο, πορεία προς το βοριά, τράβα μπροστά, ξοπίσω εμείς και εμείς σε μέλι. Κάτω απ' τον ήλιο αναγκαλιάζαν οι ελιές και φύτρωναν μικροί σταυροί στα περιβόλια. Τις νύχτες τέρφες απομέναν οι αγκαλιές, τότες που σε έφεραν κατσιβέλες στην πόλια. Πατσίκανε κι αφέντη μου, με τι να σε στολίσω, φέρτε το μαυριτάνικο σκουτί το πορφυρό. Στον τοίχο της Κεσαριανής μας φέραν από πίσω και σε ένα τρίκιο ανάστημα ψηλώσαν το σωρό. Κοπέλες απ' το δίστομο, φέρτε νερό και ξύδι κι απάνω στη φοράδα σου δεμένο στα βρωτά. Σύρε για εκείνο το στερνό στην Κόρδοβα ταξίδι, μέσα απ' τα διψασμένα της χωράφια τα ανοιχτά. Βάρκα του βάλτου ανάστροφη, ξένη δίχως καρένα, σύνεργα που σκουριάζουνε σε γυφτική σπηλιά. Σμάει κοράκια να πετάν στη λαϊκή αρένα και στο χωριό να ουρλιάζουνε κι η νύχτα 7 σκυλιά. Πρέπει να σας πω ότι είναι πολύ μεγάλη χαρά που παίζω με τον Γιάννη σήμερα. Παίξαμε όλο το χειμώνα μαζί, αλλά τι κατάλαβα και το χειμώνα που παίξαμε μαζί και σήμερα που τον άκουσα έτσι λίγο στην αρχή, κάθισα και άκουσα και τα τραγούδια του έτσι πολύ προσεκτικά. Είμαστε εδώ 30 τραγουδιστές, υποθέτω. Πρέπει να σας πω ότι ο Γιάννης, προσοχή μου όπως είναι αυτή, είναι ο καλύτερος από όλους μας. Είναι σπουδαίος τραγουδιστής και είναι μεγάλη η τιμή που μας κάνει να μας καλεί να πούμε τραγουδίσουμε μαζί.